Μάγκες, αυτή είναι συνέχεια, μάγκες, από το βίντεο. Ποια συνέχεια, μάγκες, δεν ξέρω. Μπρο, είναι μαύρη οθόνη, μάγκες, δεν ξέρω, μάγκες. Μπρο, πες μου, χάλασε το τάμπλετ, ρε φίλε. Πραγματικά δεν ξέρω τι να κάνω, ρε. Πραγματικά είναι πάρα πολύ κακό. Δεν ξέρω, μπρο. Είναι πάρα πολύ κακό. Και η αλήθεια λέγεται, νύχτωσε, πέρασε καμιά ώρα κάπου εκεί πέρα. Και τόση ώρα βλέπω αυτό το μαύρο πραγματάκι και δεν αλλάζει τίποτα. Δεν έχω ιδέα, μάγκες. Τι θα κάνω, πραγματικά την έχω βάψει, πραγματικά. Χοπ, τελικά, μάγκες, άνοιξε. Όπα, τώρα πριν λίγο άνοιξε, μάγκες, πραγματικά άνοιξε το τάμπλετ. Ευχαριστώ, Θεέ μου, το άνοιξε επιτέλους το τάμπλετ. Θεέ μου. Εντάξει, άνοιξε το τάμπλετ, πιστεύω, εντάξει. Οκ, μάγκες, τι είναι αυτό το πράγμα, ρε φίλε, πραγματικά δεν ξέρω. Και είναι σκοτεινά κιόλας, όπως βλέπετε, άνοιξε το τάμπλετ, μπορώ να το μετακινήσω, πάω YouTube, θα κάνω ό,τι θέλω, ό,τι θέλω, πραγματικά. Δεν ξέρω. Πραγματικά, λοιπόν, δεν ξέρω. Πάω μια στο Minecraft. Πραγματικά. Πάω να παίξω μια Minecraft. Θα δω μισό λεπτό. Πάμε να δούμε άμα βρω τους κόσμους. Έστω, μάγκες, κάθισα μία ώρα και εδώ πέρα ήταν απόγευμα. Η τελευταία φορά που τράβηξα ήταν 5 η ώρα. Νυχτώνει πολύ νωρίς λόγω επειδή είναι χειμώνας. Ξέρεις. Λοιπόν, αν κάνω εδώ παίζω είναι Δεκέμβριος. I don't know. Ναι. Λοιπόν, Τι Δεκέμβριος, τι λέω Ιανουάριος. Τέλος πάντων. Και μάγκες. Και σβήστηκαν. Πώς γίνεται αυτό? Σβήστηκαν τα βίντεο. Και αυτό με το θανατοφόβια που έβαλα, μάγκες, και σβήστηκε και το άλλο βίντεο. Με το άλλος κόσμος. Ποιος βίντεο λέω? Σβήστηκαν τα δύο κόσμοι. Σβήστηκαν οι δύο κόσμοι. Ποιο? Μάγκες, αυτό είναι πάρα πολύ κακό, ρε φίλε. Πραγματικά, ρε, δεν ξέρω, ρε φίλε. Μπρο, είναι πάρα πολύ κακό. Μάγκες, δεν ξέρω άμα βρω κάτι, ρε φίλε. Πραγματικά δεν ξέρω. Μάγκες, άνοιξα κάμερα, πραγματικά, μάγκες, άνοιξα full κάμερα. Γιατί, μάγκες, δεν ξέρω. Χριστός και Παναγία. Μάγκες, δεν ξέρω. Νιώθω ότι κάτι με προετοιμάζει τώρα. Κάποια έκπληξη υπάρχει, μάγκες, πραγματικά δεν ξέρω. Ρε, δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Λέτε να υπάρχει κάτι, μάγκες. Πραγματικά. Λέτε, δεν ξέρω, ρε, μάγκες. Νιώθω πάρα πολύ, μάγκες, ότι κάτι μπορεί να υπάρχει. Κάτι με χτύπησε το. Μάγκες. Κάτι με χτύπησε το κεφάλι, μάγκες. Κάτι με χτύπησε το κεφάλι. Ακούγονται λιαχτά. Ακούγονται λιαχτά. Ο Χριστός. Και η Παναγία, δεν φάνηκε, ξέρω, ήταν πίσω στην πλάτη μου και με χτύπησε με κάτι μεταλλικό, δεν ξέρω τι μπορεί να είναι. Ακούγονται λιαχτά πάρα πολλά, μάγκες, ακούγονται υπερβολικά λιαχτά. Ο Χριστός και η Παναγία, ο Χριστός και η Παναγία. Μάγκες, τι γίνεται, μάγκες, κι άλλα λιαχτά και άλλα πέφτουνε, πόσα πέφτουνε, πόσα μονοκόμματα λιαχτάρι. Πραγματικά, δεν ξέρω, πραγματικά, ο Χριστός και η Παναγία, μάγκες, δεν ξέρω. Ακούγονται πάρα πολλά λεφτά. Ακούγονται κι άλλα. Και άλλα, σταματήστε με τα λεφτά. Το έχω παραφάσει. Πραγματικά, μάγες. Τα έχω αντέξει όλα, ρε φίλε, πραγματικά. Κι άλλα. Βρε, και κεφαλάκι μου κιόλας. Και κι άλλα. Ο Χριστός. Πόσα λεφτά έχει, ρε φίλε, αυτό το πράγμα. Μάγες, πραγματικά. Δεν ξέρω. Πραγματικά είναι ό,τι να είναι. Θα παρακρυφτώ κάπως. Λοιπόν. Κάθομαι και λίγο χαλαρώνω, μάγκες, και δεν ξέρω. Νιώθω ότι κάτι κακό έρχεται, μάγκες, δεν ξέρω. Νιώθω πάρα πολύ θα έρθει κάτι κακό. Δεν έχω ιδέα, μάγκες, πραγματικά. Λέτε να γίνει τίποτα. Μάγκες, δεν ξέρω, έχω ένα προαίσθημα. Πολύ κακό προαίσθημα, πραγματικά. Μάγκες, δεν ξέρω. Εγώ νόμιζα ότι πάει χάλασε το τάμπλετ καπούτ. Αλλά στην τελική, μάγκες, δεν χάλασε καν. Δεν ξέρω, μάγκες. Δεν έχω ιδέα, φοβάμαι, τέλμα την πλάκα, φοβάμαι υπερβολικά, είναι πολύ τρομακτικό αυτό το πράγμα. Τώρα σκεφτείτε να σας όντως στη θέση μου. Δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, μάγκες, εδώ πέρα άνοιξα λίγο βίντεο εδώ πέρα γιατί σταμάτησαν τα ουλιακτά και αυτά. Οκ, ρε, πριν νομίζω ότι άκουσα βήματα, αλλά δεν, εντάξει, ήμουν λίγο παρανοϊκός, δεν άκουσα, μάγκες. Οκ, εντάξει, μάγκες, δεν άκουσα, εντάξει. Οκ, πραγματικά. Μάγκες, θέλω να σας δείξω κάτι σημαντικό. Είναι, λέει τα φώτα εδώ πέρα, το ξέρω. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω κάτι σημαντικό.
Μάγκες, γιατί είναι έτσι καρέκλα? Πρώτον και δεύτερον, τι είναι αυτό? Όχι. Τι είναι αυτό? Τι λέει? Για να δούμε, αν το διαβάσετε κι εσείς, δεν ξέρω. Ναι, εγώ είμαι ο Σάντερμαν και ο Θεός δεν με έχει νικήσει. Οκ. Και πάει να μπες μες στο Minecraft. Έχεις ένα δώρο. Τι δώρο? Τι εννοεί? Τι εννοεί έχω δώρο? Τι υπονοεί? Μάγκες, δεν το λέει για καλό αυτό, πιστεύω. Τι εννοεί δώρο? Μάγκες, αυτή τη φορά ούτε υπογραφή ούτε τίποτα. Ρε, είναι η δεύτερη φορά στο κανάλι. Θα το αφήσω εδώ. Είναι η δεύτερη φορά στο κανάλι που ο Σάντερμαν γράφει κάτι σε χαρτί. Πραγματικά η δεύτερη φορά. Μάγκες, είπε μέσα στο Minecraft. Τότε άμα ο Θεός δεν νίκησε το Σάντερμαν, πώς ο Σάντερμαν ξέφυγε από το Θεό? Αυτή είναι η ερώτησή μου, πρώτον. Και δεύτερον, αυτό σημαίνει, μάγκες, ότι πρέπει να μπω στο Minecraft. Λοιπόν, μάγκες, πρέπει να μπω στο Minecraft. Λοιπόν, μάγκες, μπαίνω μέσα στο Minecraft, μάγκες, θα πω. Δεν ξέρω τι έκπληξη λέει αυτό, δεν ξέρω, μπορεί να λέει και βλακίες. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν έχω καμία ιδέα. Περίμενε, μου φάνηκε, να παίξε. Μου φάνηκε. Μάγκες, το βλέπετε αυτό? Λέει ο κόσμος για τον πάνω. Τι λέει ρε? Αυτό δεν υπήρχε πριν. Μάγκες, δεν υπήρχε καν αυτό ρε. Τι λέει ρε? Ο Χριστός και η Παναγία τι λέει ρε? Τι λέει ρε? Δεν υπήρχε καν αυτό πριν. Ο Χριστός και η Παναγία. Ρε, είναι και μέσα. Δεν υπήρχε, δεν ξέρω τι φάση. Ο Χριστός και η Παναγία, πραγματικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Άνοιξε. Έλα. Τι είναι? Είναι ο Αναστάης, με ενοχλεί. Μάγκες, θα μπω μέσα. Οκ, θα μπω. Θα μπω μέσα. Θα μπω, Μάγκες, θα μπω, εντάξει. Μάγκες, θα δω. Δεν ξέρω τι φάση, φίλε. Τι. Τις πινακίδες, ο Χριστός και η Παναγία. Τις πινακίδες, τι λέει το πρώτο? Ο Χριστός και η Παναγία. Πάνω ήρθε η ώρα για εκδίκηση. Τι λέει ρε? Την έχεις βάψει πραγματικά. Τι λέει ρε? Τι την έχω βάψει? Γιατί πιστεύω ότι θες να με καταστρέψεις. Δεν σε καταστρέψω ρε. Τι λέει? Ο Χριστός και η Παναγία. Τι λέει? Εγώ δεν είχα ποτέ σκοπό να καταστρέψω το Σάντερμαν, εντάξει. Δεν ήθελα ένα βίντεο έκανα ο άνθρωπος, ο άτιμος. Μάλλον είδε το βίντεο που έκανα, γι' αυτό μάλλον. Επειδή το έκανα πάνω στο Πάνος και Αναστάσεις. Το κανάλι, αυτό. Οκ, άστο, δεν γράφει τίποτα, άστο. Και ο Χριστός. Μάγκες, τι βλέπω τη τύχη μου, τι βλέπω. Μάγκες, αυτό είναι ένα σταυρός και αυτός είναι ανάποδος. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι άλλα πράγματα θα δω εγώ άνθρωπος? Δεν έχω ιδέα πραγματικά. Θα πάρω και λίγο καρπούς, πλάκα. Δεν έχω ιδέα, μπορώ να φάω. Δεν μπορώ να φάω. Μάγκες, δεν ξέρω τι φάση. Ο Χριστός και η Παναγία. Τι είναι αυτό? Ο Χριστός. Μπορείς να σκεφαλώσω. Αλλά τι είναι αυτό? Πήγαινε στο σημειωματάριο. Οκ. Που είναι στο τάμπλετ σου. Το σημειωματάριο. Μάγκες, νομίζω ξέρω ποιο σημειωματάριο λέει. Μάγκες, έχω μια ιδέα. Ποιο σημειωματάριο θέλω να πει. Έχω μια ιδέα στο νου μου. Μάγκες, αλλά μου ήρθε μια ιδέα. Πριν κάνουμε αυτό που κάνουμε. Τι θα γίνει αν πάμε πάλι πίσω στο Minecraft? Θα το παίξω λίγο έξυπνα. Πάμε να δούμε αν υπάρχει αυτός ακόμα ο κόσμος. Πραγματικά, μάγκες. Λοιπόν, μάγκες, πάμε να δούμε εδώ πέρα. Ρε φίλε, πραγματικά πάμε να δούμε εδώ πέρα. Δεν ξέρω τι άλλο φάση, ρε φίλε. Πάμε να δούμε. Εδώ. Θα δούμε. Εντάξει, θα δω. Και λείπει ο κόσμος. Μάγκες, τι γίνεται? Δεν πάμε καλά. Λέω κι εγώ, μπας και βρίσκαμε άλλη μια πληροφορία. Και όταν έλεγε στο σημειωματάριο, μάγκες, εννοούσε, μάγκες, αυτό εδώ πέρα που θα σας δείξω τώρα εγώ με βελάκι. Εννοεί αυτό εδώ. Αυτό εδώ πέρα το σημειωματάριο, μάγκες, πραγματικά, δεν σας κάνω πλάκα, αυτό το σημειωματάριο είναι, γιατί έχω το μόνο σημειωματάριο στο tablet. Λοιπόν, μάγκες, μπαίνω μέσα, θα μπω, μάγκες, μάγκες, το βλέπετε αυτό, μάγκες, μάγκες, αυτό έχει 3 εξάρια,
666. Ο αριθμός του διαβόλου μου. Δεν πάμε καλά. Και θα πρέπει να πάρεις αυτόν τον αριθμό. Τι υπονοεί, μάγκες! Τι εννοεί! Θα πρέπει να πάρω αυτόν τον αριθμό. Όντως. Την έχω βάσει πράγμα. Λοιπόν, μάγκες, έχω εδώ πέρα μάγκες στο τηλέφωνο και θα πάρω το τηλέφωνο 666. Τον αριθμό του διαβόλου. Λοιπόν, το παίρνω. Λοιπόν, μάγκες, το παίρνω. Είναι και αληθινό τηλέφωνο, δείτε. Δεν έχουμε ψεύτικα. Ισχύει, εμείς κάνουμε αληθινά πράγματα, όχι ψεύτικα. I don't know, μάγκες. Πάω να απαντήσω λίγο, θα ακούσω λίγο εδώ πέρα, δεν ξέρω μάγκες. Εάν γίνει κάτι πραγματικά, δεν ξέρω μάγκες, πραγματικά δεν έχω ιδέα. Πραγματικά, δεν ξέρω. Τελευταία φορά που το δοκίμασα, βασικά το δοκίμασα και άλλη μία φορά στο κανάλι, νομίζω το θυμάστε. Αλλά τελευταία φορά που το δοκίμασα, δεν έγινε τίποτα. Λέτε να γίνει τίποτα τώρα. Έχει γούστο να με τρολάρει τώρα, ρε φίλε, ό,τι και να είναι. Ρε, τι φάση ρε μπρο. Ρε μάγκες, περιμένω εδώ και... Δεν γίνεται τίποτα. Τίποτα, ρε. Άκουσα ένα κλικ. Δεν κατάλαβα. Α, κάτι με στο χέρι. Μάγκες. Κάτι με χτύπησε. Μάγκες, τι είναι αυτό, το κλείνω. Α, τα ακούτε όλα αυτά, έτσι. Τα ακούτε. Κλείσε. Α, κάτι με χτύπησε στο κεφάλι. Πάω να πιω νερό, μάγκες. Τι γίνεται σήμερα, ρε, φούτε νερό. Κάτι μου χτύπησε εδώ πίσω. Μάγκες, δεν ξέρω. Ρε, με σακάτεψε ό,τι και να είναι, ρε φίλε. Χτύπησε το πόδι. Πραγματικά δεν πάμε καλά, μάγκες. Πραγματικά. Το χέρι μου. Ρε φίλε, καταλαβαίνεις φίλοι. Είναι αυτό το πράγμα, ρε. Τι είναι αυτό. Δεν γίνεται πράγματα, ναι. Δεν γίνεται. Χτύπησα. Έπεσα πάνω στο δίχω. Όπως δεν έσπασε το ρούτερ. Φίλε, πραγματικά. Δεν ξέρω. What? Έπεσε ο φορτιστής κάτω. Ρε, τι γίνεται σήμερα. Ρε, καταραμένη ημέρα. Καταραμένη. Εντάξει. Τι γίνεται ρε φίλε. Πραγματικά. Κάτι με χτύπησε. Στο λαιμό. Κάτι με χτύπησε στο λαιμό. Σας στείλω κάτι. Μάγκες, τι γίνεται ρε φίλε. Τι εκεί πήρα αυτό το καταραμένο αριθμό. Μπορεί να είναι και από την κούραση. Στο πόδι μου. Τι γίνεται σήμερα. Πρέπει κάτι διαφορετικά, μάγκες. Μάγκες. Πρέπει λίγο να ηρεμήσουν τα πράγματα. Φαίνεται, πρέπει λίγο να ηρεμήσουν. Κάτι μου σκάσει μπουνιά. Λοιπόν. Κάτι μου χτύπησε στον αγώνα. Τι γίνεται σήμερα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, μάγκες. Λοιπόν. Όχι. Γράφει 6 ο αριθμός του διαβόλου. Και γράφει ο Σάντορμαν. Ρε, τι θέλετε πάλι από τη ζωή μου. Τι θέλει πάλι, αρκεί να τελειώσει. Ρε φίλε, τι με κυνηγάνε ρε φίλε. Δεν θέλω να κάνω κακό στο Σάντορμαν. Επειδή έτσι νόμιζε αυτός. Θα πεθάνω εγώ. Και αυτό είναι. Φταίω εγώ και αυτός ο Θεός ρε φίλε. Γιατί δεν τον νίκησε. Πώς ξέφυγε. Πώς. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Πώς. Ρε φίλε. Δεν ξέρω μάγκες. Λοιπόν. Πραγματικά. Βίντεο κλείσει. Μάγκες. Αυτό είναι το τέρας μάγκες. Τι λέει. Μάγκες. Θα σας το βάλω κάπου εδώ μάλλον. Ή εδώ δεν ξέρω. Μάγκες. Το τέρας. Πώς έζει το τέρας ρε φίλε. Πώς. Μάγκες, πλησιάστε εδώ. Ο Χριστός και η Παναγία. Λοιπόν, δεν ξέρω μάγκες. Δεν ξέρω λοιπόν. Είναι πάρα πολύ κακό μάγκες. Δεν ξέρω. Οπα, ήρθε ένα μήνυμα. Και λέει ένα απλό πράγμα. Την έχεις φάψει, ήρθε το τέλος σου. Ναι, το κατάλαβα εδώ και ώρα ότι ήρθε το τέλος μου. Μάγκες.
Τι είναι αυτά, ρε! Μάγκες, ο Πάνος. λοιπόν, εντάξει, δεν ξέρω, μάγκες. Θα το κλείσω εδώ. Δεν ξέρω. Μάγκες, άμα ερχόταν, περίμενε. Άμα ερχόταν το τέλος μου, θα με σκότωνε τόση ώρα. Περίμενε. Περίμενε. Θα με σκότωνα τόση ώρα. Μάγκες, μήπως αυτό είναι κάποιο σημάδι. Όπα, μου ήρθε μήνυμα από το Σάντερμαν. Πάνω ότι γλίτωσες, άλλη φορά θα ξαναέρθω, να ξέρεις. Τι εννοεί θα ξαναέρθει. Η ώρα είναι. Τι εννοεί, η ώρα είναι 20 και 16. Τι υπονοεί, μάγκες. Τι ώρα είναι 9. Κάπου εκεί 10, κάπου εκεί 9, 10. Μισό λεπτό. 8, άκυρο. Μάγκες, Πάει 9. 8 και 17 είναι. Μάγκες, λέει ότι θα ξανάρθει, μπρο. Δεν ξέρω, μάγκες, λοιπόν. Δεν ξέρω, λοιπόν. Αυτό είναι το βίντεο, μάγκες. Δεν ξέρω τι άλλο να πω, ρε φίλε. Τελικά, μάγκες, Τελικά, να ξέρετε, μάγκες, το τέρας δεν θα σας το δείξω κάπου εδώ πέρα. Ξέχασα να το πω αυτό και θα το κλείσω στα γρήγορα. Δεν θα σας το δείξω. Το είδα όμως και γι' αυτό τρόμαξα. Αλλά δεν θα σας το δείξω γιατί δεν το τράβαγα εκείνη τη στιγμή. Εγώ χαζός. Τελειώνει. Αυτό. Τα λέμε. Αλλά και μάγκες, και κάτι άλλο που ξέχασα επίσης να πω, ότι φάνηκε ότι το τέρας πέθανε εκεί πέρα. Οπότε το τέρας πάει τέλος, πέθανε. Οκ. Οπότε μόνο ο Σάντερμαν μένει. Οχ, την έχω γράψει δηλαδή. Τα λέμε, γεια σας!